απόγευμα ή καλό κάτι. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Εγώ σχόλασα. Δεν ξέρω καν τι γίνεται σε σύνταγμα στην Κατία. Και πάω να φάω σούσι. Καμιά φορά είναι ωραίο να περνάς χρόνο με τον εαυτό σου. Μπορείς να φας σούσι, καλή ώρα. Να πας να δεις κάποια ταινία ή κάποιο ταξίδι. Είναι ωραίο. Νιώθεις ωραία, προσωπικά. Για να πω κανείς είναι πρώτη φορά που θα πάω να φάω μόνη μου στο εστιατόριο. Έχω πάει να δω ταινία μόνη μου, όμως. Ήταν ωραία εμπειρία, μπορώ να πω. There's an old